ήρθε από το Δέλτα 27ου Δημοτικού Σχολείου Χαρνών. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα τρίγωνο που καθόταν έρμο και μοναχό, περιμένοντας να έρθει κάποιος δίπλα του και να γίνουν φίλοι. Ήταν όμως αρκετά περίεργο και δεν ήθελα πιο και όποιον να γίνει φίλος του. Όταν το πλησίασε ένα τετράγωνο, το έδιωξε λέγοντάς του ότι ο φίλος του δεν θέλει να έχει 4 γωνίες. Όταν ένας κύκλος του ζήτησε να γίνουν φίλοι, δεν ήθελε, γιατί ήξερε ότι μια μέρα θα κυλούσε και θα έφευγε μακριά. Κάποιοι του συμπεριφέρθηκαν άσχημα. Μάλιστα, ένας τον ανέβασε πάνω σε μια ψηλή σκάλα και τον άφησε εκεί. Αποφάσισε να γίνει πιο όμορφο, αλλάζοντας χρώμα για να μην τον ξανακοροϊδέψει. Αλλά μάταια, γιατί το ορθογώνιο που το είδε στο δρόμο γέλασε μαζί του. Τελικά συνάντησε στο δρόμο μια ξαδέλφη του που είχε παντρευτεί έναν κύκλο. Βλέποντάς την, σαν να ζήλεψε λίγο την ευτυχία της. Μήπως είχε κάνει λάθος που δεν δέχτηκε για φίλο του τον κύκλο. Γύρισε λοιπόν πίσω και του ζήτησε συγγνώμη. Συγγνώμη, κύκλε. Ο κύκλος το συγχώρεσε και του πρότεινε κάτι ακόμα καλύτερο. Να βρουν και άλλα σχήματα, ένα ορθογώνιο και έναν κύκλο ακόμα, ώστε να σχηματίσουν ένα όχημα και να κάνουν βόλτες όλοι μαζί. Έτσι και έγινε. Σε 2 μέρες το όχημα ήταν έτοιμο και το ταξίδι ξεκίνησε. Βρήκε επιτέλους πολλούς καλούς φίλους. Χάρηκαν τόσο πολύ και όλοι τους που ξεκίνησαν να κάνουν βόλτες σε όλο τον κόσμο. Έτσι, όλα τα σχήματα ζήσαν καλά και εμείς καλύτερα.